Στο Παπαδιαμάντη έχουμε μια ποίηση της Ελληνοφεγγούς νύχτας. Ένα μεγάλο μέρος των αφηγηματικών του Δρωμένων συντελείται με το φεγγάρι Ολόγιο μου ή στη Χάση. Με το φεγγάρι να ταξιδεύει μαζί με τους πρωταγωνιστές της αφήγησης. Μαζί με τους ήρωες των μύθων που αναπλάθει και ζωοποιεί. Η Σελήνη συνάπτεται με τον έρωτα που διαπερνά τα τοπία του. Είναι το κυρίαρχο στοιχείο μιας δαιμονικής μυστικής φύσεως. Παραπέμπει σε μια αρχαίγονη μητριαρχική μνήμη. Διανοίγει την προοπτική και τη δυναμική ενός άλλου κόσμου, βυθισμένου στα απόκρυφα και σκοτεινά τοπία. Το όνειρο στο κύμα είναι είσοδος της μαγικής, της ονειρικής κόρης. Η αποκάλυψη της αγυνευτικής γυναικείας αθωότητας. Η Σελήνη παρακολουθεί το όνειρο του νεαρού βοσκού, που επιστρέφει κι αυτός ως ένας νοσταλγός του ονειρικού έρωτα και της αθωότητας. Η γυναίκα παραπέμπει στο ονειρικό, το άειλο, το μυστηριακό, το ιερό, στην αθωότητα, την απλότητα. Την ιδεώδη ωραιότητα, την οποία νοσταλγεί και αναζητεί ο αφηγητής, επιστρέφοντας στα τοπία της νεότητάς του. Αυτή η είσοδος συντελείται και πάλι με τη μαγευτική, σαγηνευτική είσοδο της Σελήνης. Είναι και πάλι η σελληνοφεγγής νύξ. Ήταν τον Αύγουστον μήνα. Εγύρισα οπίσω. Κατέβην πάλιν από τον Κρυμνόν και έφτασα κάτω εις την θάλασσαν. Την ώραν εκείνην είχε βασιλέψει ο ήλιος και το φεγγάρι, σχεδόν ολόγεμον, ήρχισε να λάμπει χαμηλά ως δύο καλαμιές υψηλότερα από τα βουνά της αντικρινής νήσου. Ο βράχος ο δικός μου έτεινε προς βοράν και πέραν από τον άλλον κάβον προς δυσμάς. Αριστερά μου έβλεπα μίαν πτυχήν από την πορφύραν του ηλίου που είχε βασιλέψει εκείνην την στιγμήν. Την στιγμήν εκείνην, ενώ έκαμα το πρώτον βήμα, ακούω σφοδρόν πλατάγισμα εις την θάλασσαν, ως σώματος πίπτοντος εις το κύμα. Ο Κρότος ήρχε το δεξιόθεν, από το μέρος του άντρου του Κονχυλοστρώτου και νυμφοστολής του, όπου ήξευρα ότι ενίοτε κατήρχε το ημοσχούλα, η ανεψιά του Κυρμόσχου, και λούετο εις την θάλασσαν. Την ανεγνώρισα πάραφτα εις το φως της Σελήνης το μελιχρόν, το περιαργυρούν όλην την άπειρον οθόνην του γαλινιόντος πελάγους και κάμνων να χορεύουν φωσφορίζοντα τα κύματα. Είχε βυθιστεί άπαξ καθώς ερήφθη εις την θάλασσαν. Είχε βρέξει την κόμην της, από τους βοστρίχους της οποίας ως ποταμός από μαργαρίτα σέρεε το νερόν και είχε να αναδύσει. Έβλεπε κατά τύχην προς το μέρος όπου ήμουν εγώ και κινεί το εδώ και εκεί προσπέζουσα και πλέουσα. Ήξευρε καλώς να κολυμβά. Ήταν απόλαυσης, όνειρον. Θαύμα. Είχε να απομακρυνθεί ως πέντε οργιάς από το άντρον και έπλεε και έβλεπε τώρα προς ανατολάς, στρέφουσα τα νότα προς το μέρος μου. Έβλεπα την αμαυράν και όμως χρυσίζουσαν αμυδρός κόμην της, των τράχυλών της των εύγραμμων, τας λευκάς ως γάλα ομοπλάτας, τους βραχίωνας τους τορνευτούς, όλα συγχεόμενα, με λιχρά και ονειρόδη, στο φέγκος της Σελήνης.
διέβλεπα την οσφύντη στην ευλίγιστον, τα ισχία της, τα σκνή μας, τους πόδας της, μεταξύ σκιάς και φωτός, βαπτιζόμενα εις το κύμα. Εμάντευα το στέρνον της, τους κόλπους της, γλαφυρούς, προέχοντας, δεχομένους όλα στα σάβρα, στα ζρυπάς και τις θαλάσσεις το θείον άρωμα. Ή τον πνοή, ίνδαλμα αφάνταστον, όνειρον επιπλέον εις το κύμα. Ή τον νηριείς, νύμφη, σιρήν πλέουσα, ως πλέη ναύς μαγική, η ναύς των ονείρων.